ευχόμαστε καλή συνέχεια για το πρωτάθλημα. Να δώσουμε το λόγο στην συνέντευξή στους φιλοξενουμένους. Το λόγο έχει ο κύριος Ζωραγιώτης. Συγχαρητήρια για νίκη Ελληνιακού. Σήμερα δεν ξέρω τι έχει γίνει. Έχουμε δύο διαφορετικά μήχρονα. Ήμασταν καλοί. Και σε πρώτη μπάλα που έμπαινε μέσα, μπήκε γκολ από στη μένη φάση. Ισοφαρίσαμε, ισορροπήσαμε παιχνίδι. Και δεύτερο μήχρονο μπήκαμε, δεν ξέρω οι δικοί μου που σαν να μπήκανε σε άλλο γήπεδο ή αλλού ήταν ένα οκτάλεπτο blackout. Είχανε τι είχανε, δεν μπορώ να το καταλάβω. Βάλαμε 3 γκολ σε δεν ξέρω, 7-8 λεπτά πόσο ήταν. Από εκεί και πέρα προσπαθήσαμε κάτι να κάνουμε, αλλά δεν έφτανε και πολύ δίκαια χάσαμε. Αυτή τη ήττα είναι πάρα πολύ βαρύτητα. Δεν υπάρχει και δεν θέλω να πω να υπάρχουν δικαιολογίες, παρόλο που έχουμε ξεκινήσει πολύ αργά. Έχουμε νέα παιδιά, θέλουμε πάρα πολύ δουλειά. Εύχομαι καλή συνέχεια στο coach και στην ομάδα. Ευχαριστούμε. Καταρχήν να δώσω τα συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου. Σήμερα δείξαμε αυτά τα στοιχεία που δουλεύουμε εδώ και 3 μήνες. Παρουσιάσαμε ένα θέαμα στον κόσμο. Ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Ευελπιστώ να συνεχίσουμε έτσι. Αυτή όμως έχουμε 2 μέρες μπροστά μας να ξεκουραστούμε, γιατί αντιμετωπίζουμε την Τετάρτη ένα παιχνίδι που είναι για μας να αντιμετωπίσουμε μια ομάδα που προπονήσει όλα αυτά τα χρόνια στη Super League. Ευελπιστώ να έχουμε μια ακόμα καλή εμφάνιση την Τετάρτη, να περάσουμε, γιατί είναι μεγάλο το κριτήριο το ότι παίζουμε με τον ΠΑΟΚ. Είναι μια ομάδα την οποία θέλουμε να φέρουμε στην πόλη του νομού Πιερίας. Από εκεί και πέρα για το σημερινό το παιχνίδι δεν θα σταθώ πολύ ιδιαίτερα. Ναι, μέσα στο πρώτο ημίχρονο ο συνάδελφος λέει ότι κάνουμε μια φάση. Εγώ θα διαφωνήσω γιατί κάναμε πολλές ευκαιρίες. Ήμασταν απόλυτοι κυρίαρχοι στο παιχνίδι. Στο δεύτερο ημίχρονο δείξαμε τις περγαμηνές, τις οποίες θέλω να βλέπω στην κάθε αγωνιστική για τους παίκτες μου. Και να ευχηθώ στη Ζάκη που καλή συνέχεια για στα επόμενα παιχνίδια. Το λόγο έχει ο Ζωρής Δημητρούλης στη Ζάκη. Θα συμφωνήσω με αυτά που είπε ο προπονητής μου πριν. Στο πρώτο ημίχρονο μπήκαμε και δείξαμε ότι μπορούμε να πάρουμε κάτι από εδώ σήμερα, παρόλο που προηγήθηκε η ομάδα του Ελληνιακού. Στο δεύτερο ημίχρονο ήταν πραγματικά σαν να είναι διαφορετική ομάδα, άλλη ομάδα τελείως. Δεν κάναμε τίποτα δεν έγινε σωστά. Κάθε ευκαιρία που έκαμε Ολυμπιακός κατέληγε πάλι στο δάχτυλο. Εντάξει, μπορώ να πω ότι θέλουμε πάρα πολύ δουλειά γιατί είμαστε μια ομάδα, είναι προηγούμενα χρόνια μέσα στην ομάδα. Θα προσπαθήσουμε γιατί ήταν μια βαριά έτα, να δουλέψουμε πολύ για να είμαστε στο επόμενο παιχνίδι έτσι όπως πρέπει. Ο Σαββίδης, συνέχεια την ομάδα μας. Θέλω να δώσω χαρακτήρα στην ομάδα μου. Πραγματοποιήσαμε ένα πολύ καλό παιχνίδι και στο πρώτο και στο δεύτερο. Και αρχίσαμε παντού. Και θα συνεχίσουμε για να μαθήσουμε μάτια την Τετάρτη και να καταφέρουμε να περάσουμε. Ευχαριστούμε πολύ.